Δεν μπορώ. Με όλο το σεβασμό, αν θέλετε. Ελάτε, κύριε Λαζόρ, παρακαλώ. Με όλο το σεβασμό. Ελάτε. Θέλουμε να ανοίξουν τα εστιατόρια. Mm-hmm. Είναι η προβολή της χώρας μας. Θέλουμε να βγάλουμε τον κόσμο από τα σπίτια. Ξέρετε, είμαστε ένας λαός που η συναναστροφή είναι μέσα στο DNA μας. Θέλουμε να τσουγκρίσουμε τα ποτήρια μας. Ξέρετε, τα εστιατόρια μας κλείσανε 2 μήνες, αλλά δεν άδειασαν ποτέ. Ήταν γεμάτα από γέλια, από χαρές, από τσουγκρίσματα. Αυτά θέλουμε να τα φέρουμε πίσω. Και δεν θέλω εγώ έναν εργαζόμενο συνεργάτη μου σε ένα επίδομα από το κράτος. Το κράτος το θέλω δίπλα μου. Έχω βάλει πλάτη όπου με χρειάζεται. Τι θα θέλατε, κύριε Λαζάρου? Δίνετε τους φόρους σας, είστε συνεπείς. Τι θα θέλατε, τι ζητήστε τώρα, τι είναι αυτό που θα βοηθούσε? Σε ρεαλιστική κυβέρνηση. Ελάτε. Προσέξτε να. Καταρχήν με τα μισθώματα, το 60-40. Είναι μέχρι και τον Ιούνιο. Αυτό είναι δυσβάσταχτο. Θα έπρεπε να τραβήξει λίγο παραπάνω. Να πάρουμε τις αναπνοές μας. Να κάνουμε ένα μικρό ταμείο. Για να μπορέσουμε να αντέξουμε, γιατί σας είπα, εγώ στη δεκαετία πήγα σε ανάπτυξη. Ξεκίνησα με 35 εργαζόμενους στη δεκαετία και έχω φτάσει 76 και το καλοκαίρι γινόταν 85. Στην εστία θα τραβήξει σίγουρα και άλλο ένα μήνα τουλάχιστον. Θα τραβήξει. Για Αύγουστο μπορεί. Δεν γνωρίζω. Εγώ βλέπω αυτά τα πράγματα που προχτές με όλο το σεβασμό έκασα και τα παρακολούθησα. Οι ασφαλιστικές φορές έχουμε 2 εργαζόμενους. Θα σας πω τι πρόβλημα θα δημιουργηθεί. Έχουμε 2 εργαζόμενους. Ο ένας εργαζόμενος παίρνει 1.000 ευρώ και 1.000 ευρώ παίρνει και ο άλλος. Ναι. Μην το πλέξουμε τώρα αμυχτά καθαρά. Ναι, ναι. Τέλος πάντων. Ο άνθρωπος θα δουλεύει σε έκτρεπε επιτροπής. Θα πάρει 15 μισθούς, μεροκάματα και θα πάρει 500 ευρώ από εμάς, 300 ευρώ από την πολιτεία, από το κράτος και θα πάρει 800 ευρώ. Και εγώ θα πληρώσω όλα του τα ένσημα. Ναι. Θα του καλύψει όλες τις ασφαλιστικές φορές σαν να δουλεύει πλήρες ωράριο. Mm-hmm. Και ο Γιαννάκης που δουλεύει 26 μερομίσθια, που θα του πληρώσω και αυτόν όλες τις ασφαλιστικές τις φορές, θα πάρει 1.000 ευρώ. Ξέρετε τι θα έρθει να μου πει ο Γιαννάκης? Γιατί? Κύριε Λαζάρου, πώς μπορώ να δουλέψω και εγώ 15 μέρες και να παίρνω 800 ευρώ και όχι 1.000 που δουλεύω διπλές μέρες? Μάλιστα. Δημιουργείται ένα πρόβλημα σε αυτό. Κύριε Γεωργιάδη, αυτό που λέει πάντως ο κύριος Λαζάρου, το βλέπουμε και εμείς σε μηνύματα και από άλλους. Μπορεί να βάλει το Γιαννάκη να δουλεύει τις πρώτες 15 μέρες και το Σωτηράκη τις επόμενες 15 μέρες. Αυτή είναι η αυτό θα κάνουμε. Αυτό θα κάνουμε, κύριε Γεωργιάδη. Αυτός που θα δουλεύει 26 μέρες, κύριε Γεωργιάδη, γιατί γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Καταλάβατε. Και είναι και δύσκολο για μας να αντέξουμε σε αυτό. Δεν έχω καταλάβει. Αυτό θα ήθελα πάρα πολύ. Κύριε Λαζάρου, να κάνω μια πάρα πολύ να το ξαναδεί. Ελάτε. Επειδή σας σέβομαι, θέλω να κάνω μια ζήτηση λογικών ανθρώπων. Λέτε ότι θέλετε τα ενίκια να τραβήξουν περισσότερους μήνες. Είμαι βέβαιος, η κυρία Μαδραγάνη θα σας πει, αλλά πριν από 2 εβδομάδες που εδώ είχαμε τον κύριο Παραδιά και μου ήταν ανάποδα, ότι άμα πει η κυβέρνηση πάμε άλλο μείον 40% ενίκια. Έχετε απέναντί σας τους ιδιοκτήτες. Δεν είναι μόνο ότι έχουμε απέναντί μας με την έννοια του πολιτικού κόστους. Καταστρέφουμε άλλους ανθρώπους. Γιατί αυτός που έχει το μείον 40 ενίκιο και έχει πάνω δάνειο, κυρία Μαδραγάνη, δεν θα μπορεί να πληρώσει το δάνειό του. Άρα λοιπόν δεν είναι έτσι. Η δουλειά του πολιτικού δεν είναι να έχει ικανοποιημένο τον Λαζάρου και να καταστρέψει τον Παραδιά. Είναι κακά τα ψέματα, ερχόμαστε κύριε Λαζάρου. Είναι κακά τα ψέματα μια δύσκολη εξίσωση και το καταλαβαίνουμε όλοι μας. Και καταλαβαίνουμε ότι βγαίνουν χαμένοι όλοι. Και ιδιοκτήτες και εργαζόμενοι. Αν περάσει στην αγορά, κινείται με τέτοιο βίαιο τρόπο, μακροχρόνια μείωση του μείον 40% στα ενίκια, στην πραγματικότητα καταστρέφει την αγορά ακινήτων. Μάλιστα. Δηλαδή καταστρέφει την αξία τους, καταστρέφει τον κλάδο των μεσητών, καταστρέφει την οικοδομή και όσους δουλεύουν εκεί. Εγώ θέλω, αν μου επιτρέπετε, να θέσω 2 ερωτήματα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Τι πάθατε? Θέλω να το πω στον κύριο Λαζάρου και το λέω με σεβασμό. Γιατί να κάνω σέβομαι. Σε αυτή τη φάση που είμαστε, αγαπητέ κύριε Λαζάρου, θα βάλουμε όλοι λίγο πλάτη. Θα βάλει λίγο ο ιδιοκτήτης, θα βάλει λίγο ο Λαζάρου. Έτσι θα πάμε απέναντι μπροστά. Όχι να ζητάει ό,τι θέλει ο ένας και θα διαφορεί για το τι θέλει ο άλλος. Μάλιστα. Ελάτε, κύριε Λαζάρου. Κύριε Γεωργιάδη, κυρία Μαυραγάνη. Θέλουμε μαγαζιά ανοιχτά και νοικοκυρέους ενοικιαστές ή άδεια μαγαζιά και κλειστά για τους ιδιοκτήτες? Εγώ ένα ερώτημα βάζω και στον κύριο Γεωργιάδη, αλλά και στους ιδιοκτήτες. Εργαζόμενος με οικοδομή που να έχει δουλειά, θέλουμε και με σπίτι που θα έχει δουλειά,
Θέλουμε και το δάνειο να μην γίνει κόκκινο και καταρρεύσουν οι τράπεζες, έχουμε άλλα προβλήματα. Είπατε η κυβέρνηση είναι απέναντί σας. Με συγχωρείτε, αυτό δεν θα το καταπιώ. Κυβέρνηση που να έχει βγει τόσο υπέρ των επιχειρήσεων και να έχει στηρίξει με τόσο άμεσο τρόπο τις επιχειρήσεις, με συγχωρείτε, εγώ είμαι επιχειρηματία τα 15 μου χρόνια, δεν έχω ξαναδεί. Εντάξει, μπορεί να έχει τη δική του άποψη, κύριε Γεωργιάδη, έτσι όπως το αισθάνεται, το εισπράττει ο κύριος Λαζάρου. Κύριε Γεωργιάδη, μιλήσατε για τους ιδιοκτήτες και σας ξαναρωτώ. Θέλουμε άδεια μαγαζιά ή γεμάτα μαγαζιά με νοικοκυρέους που δίνουν τα μισθώματα και είναι συνεπείς κάθε μήνα και πολλές φορές πριν καν τελειώσει ο μήνας. Νομίζω ότι είναι εύλογο το η απάντηση, κύριε Λαζάρου. Ένα μεσητικό γραφείο απασχολεί 2 εργαζόμενους, 3-4. Ένα εστιατόριο ξεκινάει από 15-20 εργαζόμενους στον χώρο του σέρβις και άλλους τόσους στον χώρο της κουζίνας. Είμαστε πολύ βαλιά. Σωστό. Θα το λύσετε εσείς, όσοι είστε ο Λαζάρου, καθένας, με τον ιδιοκτήτη του. Είναι άλλο πράγμα να πείτε στον ιδιοκτήτη σας, κύριε Χι ιδιοκτήτα, εγώ είμαι συνεπής αυτά τα 15 χρόνια στο ενίκιο μου, για να φέρω εγώ να πρέπει να κάνω μια διευθέτηση. Εκεί μπερδεύεται πάντως, κύριε Υπουργέ. Το ξέρετε ότι πολλές φορές μπερδεύεται εκεί το πράγμα. Είναι θέμα και καλής θέλησης. Ακριβώς. Αυτό θα γίνει στην αγορά και πράγματι ένας νοήμων ιδιοκτήτης προτιμάει να κρατήσει ένα καλό ενοικιαστή από να ψάχνει κάποιον που μπορεί να το πληρώνει. Και είναι άλλο πράγμα το κράτος δια νόμου να παρέμβει με τρόπο που θα καταστρέψει όλη την αγορά ακινήτων. Μάλιστα. Δεν είναι τώρα η επιλογή να ζήσει το εστιατόριο και να πεθάνει η οικοδομή. Κύριε Υπουργέ, μου επιτρέπετε. Να ζήσει το εστιατόριο, να ζήσει και η οικοδομή. Κύριε Γεωργιάδη, επειδή στενεύουν λίγο τα χρονικά περιθώρια, 2 γρήγορα ερωτήματα και να κλείσουμε την κουβέντα μας. Το ένα, αν θα φέρετε νωρίτερα τελικώς το άνοιγμα των γυμναστηρίων, και θα σας κάνω και πλάκα να σας πω αν έχετε επηρεαστεί και από την παρατήρηση του κυρίου Παπαδάκη ότι πήρατε κάποια κιλά, οπότε θα τα ανοίξετε και νωρίτερα. Περιμένουν οι φίλοι γυμναστές να μάθουν τι θα γίνει με τα γυμναστήρια. Πρώτον. Πρώτον και δεύτερον. Εμείς στο Υπουργείο Ανάπτυξης θέλουμε να ανοίξουν όλα νωρίτερα. Άρα. Αν δεν δώσουν την άδεια οι γιατροί, δεν μπορεί να ανοίξει τίποτα. Πότε θα το ξέρετε. Όμως, όσο. Κάθε εβδομάδα έχουμε συνεδριάσει 2 και 3 φορές την εβδομάδα. Θυμάστε μια κουβέντα κάναμε με τα εστιατόρια. Μπορεί να ανοίξουν νωρίτερα, το μελετάτε. Τελικά ανοίξαν νωρίτερα. Για όλους τους κλάδους μελετάμε να ανοίξουν νωρίτερα. Ωραία. Όχι ειδικά για τα γυμναστήρια. Και ένα δεύτερο. Όμως πότε... αυτό εξαρτάται από την πορεία της επιδημίας. Ως προς το σχόλιο που είπατε, έχω βαρεθεί αυτήν την εβδομάδα να βλέπω ανθρώπους στο γραφείο μου και μου λένε μα δεν παχύνεται, γιατί το είπε ο κ. Παπαδάκη. Αυτό ήταν ένα κακή ποιότητα χιούμορ του κ. Παπαδάκη. Είχε ξεκινήσει τον κ. Πετρόπουλο εκεί. Μια χαζομάρα που είπε. Ναι. Ωραία, τώρα μην δημιουργήσουμε άλλα, εντάξει. Σε ό,τι αφορά τις δανειοδοτήσεις των επιχειρήσεων, πότε θα ανοίξει, πότε θα ξεκλειδώσει αυτή η ιστορία? Τι εννοείτε? Εννοώ ότι περιμένουμε να ακούσουμε το ποσοστό, πόσο θα είναι, 80-90 έχουμε πει εδώ και με τον κύριο Πλάτζο όλες αυτές τις ημέρες. Πότε θα διευκρινιστούν όλα αυτά? Δεν υπάρχει. Ο κύριος Πλάτζος που τα παρακολουθεί τα ξέρει. Στις 11 του μηνός Μαΐου... Έγινε δημόσια πρόσκληση, είναι στο ίντερνετ, στο site του Υπουργείου Ανάπτυξης, η σύμβαση με τις τράπεζες. Ωραία. Εκ του νόμου χρειάζεται 15 μέρες να μείνει στον αέρα, αυτό λήγει στις 26 Μαΐου. Στις 27-28 Μαΐου υπογράφονται αυτές οι συμβάσεις με τις τράπεζες που θα εκδηλώσουν ενδιαφέρον, δηλαδή από μέσα στιγμής από τη βλέπω όλες. Και οι 4 τιμικές και οι μικρότερες. Ωραία. Που έχουμε εδώ στο δικαίωμα. Άρα 27, 28, 29 θα ξεκινήσει το πρόγραμμα. Το εγκυοδοτικό με το 80% εγγύηση αναπτυξιακής τράπεζας έως 7 δισεκατομμύρια για μικρομεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις. Παράλληλα τρέχει το ΤΕΠΙΧ2, πάει πραγματικά εξαιρετικά καλά. Πιστώθηκε και η πιστευτέα προκαταβολή σε πάρα πολλές επιχειρήσεις. Με βέβαιος και η επιχείρηση του κ. Λαζάρου θα πήρε πιστευτέα προκαταβολή. Αν δεν πήρε και δεν έκανε έτσι αυτό το μήνα, θα κάνει τον επόμενο μήνα, όπου ξεκινάει ο δεύτερος κύκλος επιστευτέα προκαταβολής. Και προχωράμε. Ωραία. Θα βάλουμε όλοι λίγο πλάτη. Όσο αφορά τους εργαζόμενους και την εκπαιδευτική εργασία, να το πω και αυτό, ο στόχος είναι να μην απολυθούν οι εργαζόμενοι. Για να μην έχουμε έκρηξη της ανεργίας. Αυτό είναι πολύ απλό. Μάλιστα. Κύριε Λαζάρου, κλείνουμε με εσάς. Είμαι ο πρώτος που το είπα ότι δεν θέλουμε να απολυθεί κανένας. Και χαίρομαι που το πιστεύετε και το ασπάζεται και ο κύριος Γεωργιάδης, γιατί πραγματικά, όπως σας είπα, γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Και εγώ δεν είπα ότι η κυβέρνησή μας είναι απέναντι. Δεν θέλουμε την κυβέρνηση απέναντι. Τη θέλουμε δίπλα μας. Και εμείς βάλαμε πλάτη. Δεν το είπατε ακριβώς έτσι και γι' αυτό σας απάντησε. Όλα καλά. Βάλαμε πλάτη και όπου μας χρειάστηκε είμαστε εδώ.
Εγώ έχω ταξιδέψει σχεδόν σε όλο τον κόσμο για να εκπροσωπήσω αυτή τη χρυσή σταγόνα του Ελαιολάδου. Έχω πάει στην Ολυμπιάδα του Σίδνεϊ για να μαγειρέψω. Κύριε για Λαζάρου, τι ψάρια θα διαλέξετε τώρα για τη Δευτέρα, να έρθει να βρει ο κόσμος να φάει καλό φαγητό? Ας έχει δουλειά η κυρία Μαυραγάνη και θα το βρούμε αυτό. Κύριε Λαζάρου, βάζουμε ένα στοίχημα. Ένα καλό ψάρι για τον κύριο Γεωργιάδη. Ένα λεπτό, γιατί μου μιλάει ο κύριος Γεωργιάδης. Ελάτε. Καλεί σε στοίχημα. Βάλατε στοίχημα σε τι, δεν άκουσα. Λέω ότι θα έχετε καλή δουλειά από Δευτέρα εσείς ειδικά, γιατί αυτά που μαγειρεύετε δεν υπάρχουν πουθενά, είναι τελείως μοναδικά. Ορίστε, να και διαφήμιση. Κύριε Γεωργιάδη, θέλω να έχει δουλειά όλη η εστίαση. Ειλικρινά σας το λέω. Συμφωνούμε αυτό. Όλοι. Ξέρετε, έχω ρίξει πάρα πολύ. Ποιος δεν το θέλει? Αυτό που λέγεται κουζίνα. Και εσείς φυσικά το θέλετε, γιατί είναι ένας τρόπος να λύσουμε πολλά προβλήματα. Να είστε καλά. Αλλά ειλικρινά σας λέω, το θεωρώ άδικο. 15 μεροκάματα, 26 ένσημα, δεν θα βγούμε. Θα το κάνουμε. Θα πληρώσουμε τις συντάξεις του θείου μου και του παππού μου, γιατί αύριο θα είμαι και εγώ ένας συνταξιούχος. Πραγματικά θέλουμε να βοηθήσουμε. Και όπου μας χρειάστηκε η πολιτεία, είμαστε εδώ. Και με τους γιατρούς εδώ είμαστε και παντού εδώ είμαστε. Μάλιστα. Και ξέρετε τι, η εστίαση είναι ο πρωτογενής τομέας. Δείτε το ΦΠΑ στο κρασί. Χαμηλώστε το. Έχουμε τρίτη χρονιά το 2021, θα έχουμε τρίτη χρονιά στα βαρέλια. Μιλήσατε τον ελληνικό φόρο κατανάλωσης τουλάχιστον. Σας ευχαριστώ θερμά, να ευχηθούμε ολόψυχα να πάνε όλα καλά. Και να είμαστε εδώ τις επόμενες μέρες να πούμε ότι πήγανε, ότι τσούλησαν τα πράγματα και είναι πιο ευχάριστα. Ευχαριστώ.